τα διδάκτορα που τον είχα σε ένα από τα κονδύλια μου. Και τον πληρώνω και βεβαίως ο μεταδιδάκτορας περισσότερο από τον διδάκτορα, αλλά λιγότερο από τον λέκτορα. Αυτή είναι η διαδικασία. Ο μεταδιδάκτορας αυτό που κάνει είναι να κάνει μόνο έρευνα, να συμμετέχει στο management, στη διαχείριση της έρευνας, να επιβλέπει τους διδάκτορες, δεν ασχολείται με τη διδασκαλία όμως. Είναι μια καλή ευκαιρία το μεταδοκτορικό για κάποιον να μπορέσει να γράψει εμπειρία ερευνητική, να μπορέσει να κάνει δημοσιεύσεις. Είναι μια καλή δουλειά, διότι δεν έχει το άγχος του υποψήφιου διδάκτορα, έχει τελειώσει το διδακτορικό, το έχει πάρει. Είναι η ευκαιρία να γράψει τις δημοσιεύσεις από το διδακτορικό και να ξεκινήσει και ένα πακέτο δημοσιεύσεων από το μεταδιδακτορικό. Τώρα έχω ακούσει και περιστατικά ανθρώπων που μετά το πρώτο μεταδιδακτορικό κάνουν ένα δεύτερο μεταδιδακτορικό. Διότι δεν υπάρχουν οι μόνιμες θέσεις στο ευρωπαϊκό σύστημα των ακαδημιών, των πανεπιστημίων και των ερευνητικών κέντρων για να απασχολήσουμε όλους αυτούς που ακολουθούν αυτή την πορεία. Και έτσι οι μεταδιδάκτορες υπάρχουν χρόνια που άνθρωποι που ζουν ως μεταδιδάκτορες μόνο με ερευνητικά κονδύλια, soft money. Στην Ελλάδα δεν έχουμε αυτή την κουλτούρα βέβαια. Είναι κάτι που δεν μας διακρίνει. Θέλουμε την σιγουριά, την ασφάλεια της οργανικής θέσης. Στη Βόρεια Ευρώπη υπάρχουν, ξαναλέω, άνθρωποι που ζουν σε soft money και φτάνουν να γίνουν 40 ετών μέχρι να μπορέσουν να πάρουν μια ακαδημαϊκή θέση. Αλλά και οι χρηματοδοτήσεις που υπάρχουν στη Βόρεια Ευρώπη είναι πολύ μεγαλύτερες από τις χρηματοδοτήσεις που έχουμε στην Ελλάδα και ως εκ τούτου υπάρχει και η δυνατότητα να απασχολείται και να ξανααπασχολείται και να ξανααπασχολείται κάποιος ακριβώς με soft money. Έτσι. Να ρωτήσω κάτι πραγματικά. Πάντα πρέπει να απασχολείσαι με ένα ερευνητικό πρόγραμμα ή μπορεί και με δύο ταυτόχρονα την ίδια περίοδο? Εννοείς ένα άτομο? Εξαρτάται. Το ίδιο άτομο. Εξαρτάται από το τι έχει να παράσχει ο επιβλέποντας. Υπήρχαν φορές που εγώ είχα 10 προγράμματα που έτρεχαν την ίδια στιγμή, ας πούμε, ορισμένα από κρατικά κονδύλια, από ευρωπαϊκά ή κρατικά κονδύλια, αλλά από φαρμακευτικές εταιρείες. Δεν προσλάμβανα για κάθε κονδύλι νέο άτομο, διότι δεν ήταν τα κονδύλια τόσο μεγάλα. Κάποιοι από τους διδάκτορες μου μπαίναν σε 2, σε 3, σε 4 προγράμματα, συμμετείχαν σε όλα τα προγράμματα, αύξαναν και τις αμοιβές τους με αυτόν τον τρόπο. Είχαμε και ακόμα μερικούς ανθρώπους μέσα στα ερευνητικά να τρέχουν τις δουλειές. Αύξαναν και βελτίωναν και τα βιογραφικά τους γιατί μπαίναν και σε άλλες δημοσιεύσεις. Αυτό εξαρτάται από το εκάστοτε πώς είναι η δομή. Έτσι. Ο Φάνης. Ήθελα να ρωτήσω κάτι εντελώς υποκειμενικό. Εντελώς υποκειμενικά φαντάζομαι, είναι και η ερώτηση και οι απαντήσεις. Αν υπάρχει δυνατότητα, άμα εξαιρέσουμε το συναισθηματικό και ίσως άμα εξαιρέσουμε και το οικονομικό, γι' αυτό λέω, που είναι εντελώς ηθοποιία, υπάρχει δυνατότητα να επιστρέψεις πίσω στην Ελλάδα και να μπορέσεις να πας μπροστά, μιλάω κυρίως για δημόσια πράγματα όπως ο ΕΦΕΤ, όπως ακαδημαϊκά, να πας μπροστά αντίθετα με την όλη κρατική κατάσταση που πάει πίσω και αντίθετα πάνε να τα κλείσουν για παράδειγμα όλα. Δεν συμφωνώ με αυτό. Ερώτηση κάνω γι' αυτό. Υπάρχει δυνατότητα να πας μπροστά και να εφαρμόσεις τις γνώσεις που μαθαίνεις έξω? Σαφώς. Σαφώς. Μην είμαστε παιδιά απεσιόδοξοι. Για σιγά. Με συγχωρείτε. Με το να λέμε όλα αυτά, δεν βοηθάμε τον εαυτό μας πρώτα απ' όλα και δεν βοηθάμε τη χώρα μας. Έτσι. Και ξαναείπα, be passionate about. Άμα είναι κάποιος, του αρέσει αυτό που κάνει, τότε θα πάει μπροστά στη ζωή του. Άρα και εδώ σαφώς υπάρχει δυνατότητα. Σαφώς. Και για όνομα του υπάρχουν λαμπρά παραδείγματα Ελλήνων επιστημόνων που διακρίνονται σε πάρα πολλούς τομείς στην Ελλάδα, οι οποίοι είναι, δηλαδή να αναφέρουμε τι συζητάμε. Ας μην βάλουμε στην κτηνιατρική, ας βάλουμε από την ιατρική, ας βάλουμε από την γεωπονία. Πάρα πολύ σημαντική. Μην ξεχνάμε ότι από το χώρο μας, υπάρχουν Έλληνες, most cited, ο Θεοχάρης από το ΕΜΠ, ένας συνάδελφος από τη γεωπονική Θεσσαλονίκη που ασχολείται με τα φυτικά τρόφιμα, ξεχνάω το όνομά του, θεωρούνται most cited. Ο Μπιλιαδέρης. Μπράβο. Λοιπόν, για όνομα του. Μην είμαστε απεσιόδοξοι. Βεβαίως υπάρχουν δυνάμεις, πολύ καλές δυνάμεις και στην Ελλάδα και όταν κάποιος αγωνίζεται και προσπαθεί, θα πάει μπροστά. Δεν υπάρχει καμία στεναχώρια σε αυτό. Καμία αμφιβολία.
Ίσως αυτή η απεσιοδοξία γεννιέται το γεγονός και από όσο έχω ακούσει ότι μειώνονται οι θέσεις των κτηνιάτρων στο δημόσιο τομέα τα τελευταία χρόνια. Και κλείνουν και οργανισμοί. Ναι, έτσι μου έχει πει τμήματάρχης τμήματος κτηνιατρικής σε νομαρχία ότι ενώ υπήρχαν 30 κτηνίατροι, τώρα 30 κτηνίατροι στο νομό, τώρα υπάρχουν 8. Ενώ έχουν διδάσκει Ένα άλλο θέμα, να μην μπούμε σε αυτό το θέμα. Ότι δεν υπάρχει ακόμα και διεύθυνση κτηνιατρικής στο Υπουργείο Γεωργίας. Η απεσιοδοξία γεννιέται από τέτοια γεγονότα. Καλώς. Ειρήνη. Ναι, κάτι πρακτικό που μπορεί εγώ να μην κατάλαβα καλά. Είπατε πριν, κύριε Φθενάκη, ότι για να κάνεις ειδικότητα πρέπει η σχολή που θα πάρεις στο πτυχίο σου να είναι αναγνωρισμένη από την ΕΠΕ. Δηλαδή, εμείς δεν μπορούμε. Αυτό είναι αληθές, ναι. Άρα, εμείς δεν μπορούμε. Ποιο πράγμα. Καταλάβουμε. Είχε πει ο κύριος Φθενάκης στη διαφάνειά του ότι για να κάνει ένας κτηνίατρος ειδικότητα στο κολέγιο αυτό που είναι Ας πούμε σε αυτό το κολέγιο. ότι η σχολή από την οποία πήρε το πτυχίο του, το πρώτο, πρέπει να είναι αναγνωρισμένη από την ΑΕΔΕ. Αυτό είναι αληθές. Ωραία. Πού είναι το πρόβλημα. Ότι εμάς δεν είναι. Λοιπόν, Άρα δεν μπορούμε. και το λέω εντύπωση, σήμερα είναι 1 Νοεμβρίου. Σε ένα μήνα από σήμερα, αν γινόταν αυτή η συζήτηση σήμερα, δεν θα υπήρχε αυτή η ερώτηση. Τι θέλω να πω. Το να είναι accepted and approved μια σχολή από την ΕΑΒΕ δεν είναι στατικό, είναι δυναμικό. Πριν από 2 χρόνια για κάποιο λόγο εμείς δεν ήμασταν, κάναμε την αλλαγή, τέλος Νοεμβρίου που θα γίνει η επαναξιολόγηση, είναι δεδομένο γιατί ήδη έχουμε τα records ότι έχουμε κάνει τα deficiencies A, τα διορθώσαμε, θα γίνουμε accepted and approved. Να το πω διαφορετικά. Όταν εμείς το 2002 ήμασταν στην ΕΑΒΕ, το Μιλάνο δεν ήταν, γιατί το Μιλάνο δεν είχε ψάρια. Το Λίβερπουλ δεν ήταν, γιατί το Λίβερπουλ δεν είχε τρόφιμα. Δηλαδή, την ιατρική του Μιλάνο το 2002 ήταν χειρότερη από εμάς που εμείς μπήκαμε, που εγώ διακονώ την κτηνιατρική Θεσσαλονίκης. Η κτηνιατρική του Λίβερπουλ ήταν χειρότερη από εμάς, απλώς δεν είχε τρόφιμα. Δεν έχουν αυτοί. Έχουν εντελώς διαφορετική λογική. Department of Sciences, of Food Sciences. Άλλο πράγμα. Εγώ δεν μπαίνω σε τέτοια. Οπότε είναι άλλο. Γιατί είναι άλλο το θέμα. Εγώ παραθέτω στα στοιχεία. Ακριβώς. Όχι, απλά θέλω να πω ότι αυτό δεν θα είναι εμπόδιο αν Σαφώς. κάποιος θέλει. Θα γίνουν κάποιες τελευταίες ερωτήσεις. Βλέπω εδώ πολλά χέρια. Θέλει να προσθέσει κάτι ο Φάνης εδώ και τα κορίτσια περιμένουν πολλή ώρα. Θα δώσουμε το λόγο στα κορίτσια, Φάνη. Εγώ θα ήθελα να κάνω μια ερώτηση όσον αφορά την ασφάλεια και την υγιεινή των τροφίμων. Δηλαδή, ένας φοιτητής να το τελειώσει, ποιες θα είναι οι δυνατότητες που μπορεί να έχει στο εξωτερικό και ποιον δρόμο θα ακολουθήσει αν θέλει να κάνει κάτι σε ερευνητικό τομέα. Δηλαδή, σε ένα ερευνητικό κέντρο, όχι απαραίτητα πανεπιστήμιο, τι θα πρέπει να κάνει, πώς να εξειδικευτεί ακριβώς και πού να απευθυνθεί. Και κάτι ακόμα, στην Αμερική. Ισχύει ότι στις κτηνιατρικές σχολές δεν έχουν τομέα τροφίμων και ότι είναι μια τελείως διαφορετική Το σχολή. 90% να πούμε το εύκολο που είναι, γιατί το βασικό είναι του Σπύρου η απάντηση. Το 90% των πραγματικών μεταπτυχιακών διδακτορικών σπουδών στα τρόφιμα είναι σε ανεξάρτητες σχολές. Food Sciences Department. Δεν έχει σχέση με κτηνιάτρους. Υπάρχουν κάποιες, δεν είναι μόνο κτηνίατροι. Χημική, χημική μηχανική, βιολόγοι, κτηνίατροι, γεωπόνοι, οτιδήποτε. Από την άλλη υπάρχουν και κάποιες σχολές που έχουν μέσα, αλλά κατά βάση είναι έτσι. Τώρα, η πρώτη ερώτηση είναι η ουσίας και νομίζω ο Σπύρος θα πει Ξέρω περισσότερες γεωγραφικές σχολές, όπως και Αυστρία, όπου η δομή είναι περίπου σε τις κτηνιατρικές σχολές που έχουμε εδώ. Εκεί υπάρχουν τα τρόφιμα, όπως είναι εδώ η υγιεινή τροφίμων, ασφάλεια τροφίμων και το καθεξής. Μπορεί κάλλιστα κάποιος, ακόμη και σήμερα, να πάει στη Γερμανία και να εγγραφεί σε ένα μεταπτυχιακό ή μετά από μερικούς μήνες να μπει σε ένα πρόγραμμα και να πάρει διδακτορικό. Για να γίνει όμως αυτό δεν πρέπει να έχουν ανοίξει κάποιες θέσεις στο συγκεκριμένο πανεπιστήμιο. Σας είπε η κυρία εδώ. Πρέπει να ψαχτείτε, πρέπει να έχετε σκοπό στη ζωή σας. Εγώ πριν από πολλές δεκαετίες είχα φύγει τη δεύτερη μέρα της πρωτοβουλίας. Μια βαλίτσα. Και έφτασα στο κέντρο στη Γερμανία. Σε σταθμό στις 3 ώρα το πρωί. Για να μην χαλάσω χρήματα, άνοιξα βαλίτσα και έβαλα δεύτερο ζευγάρι κάλτσες.
Και όταν πήγα και έμαθα γερμανικά, δεν ήξερα σε 6 μήνες. Τι μη γελάτε, όλα τα πράγματα. Τα ίδια μου κάνει. Όχι, τα ίδια μου κάνει, μη γελάτε. Έχω κάνει χειρότερα και εδώ, σίγουρα. Σίγουρα, μην νομίζετε και κάτι άλλο, νομίζετε το έξω. Είναι ένα ταξιδάκι έτσι όπως κάνουμε διακοπές. Πάει μεγάλη μοναξιά. Έχω ζήσει αρκετά χρόνια. Και δεν είναι Να μου εύκολα. επιτρέψετε να κάνω ίδια στιγμή μια παρέμβαση. Ίδια στιγμή. Επί αυτού που είπε ο κ. Δαμαντάνης. Επί αυτού θέλω να πω το εξής. Όλων των άλλων ίσων, όπως και στην Ελλάδα, ο ηθαγενής προτιμάται. Καταλάβαμε. Αλλά, πραγματικό γεγονός δικό μου της Γερμανίας που θεωρούμε τόσο πολύ σήμερα. Μπαίνω σε τρένο και πήγαινα από Ανόβερο Βερολίνο. Στο ίδιο βαγόνι, στο ίδιο κομπάρτο όπως λέγεται, ήταν 2 Γερμανίδες. Καταλαβαίνω ότι είμαι ξένος και κατά κάποιο τρόπο ξέρω με κοροϊδεύουν. Μόλις μάθανε το επάγγελμά μου, κατεβάσαν τα αυτιά κυριολεκτικά και λέει εμείς είμαστε πειραματείς. Γερμανίδες μένουν. Έξω παίζει ρόλο αυτό που είπαν όλοι οι προγραμματίστες, το επάγγελμα. Και αυτό σας δέχονται. Αλλά πρέπει να έχει το κεφάλι ψηλά. Και πρέπει να πολεμήσετε γι' αυτό. Δεν πρέπει να πολεμάει. Να είναι έτοιμος να πάει την τσάντα για να φύγει. Τι θα μας δώσετε, τι θα κάνετε, πώς θα μας κάνετε, τι... Εγώ σας είπα 28 ετών πήγα να μάθω για δουλειά εδώ. Την άφησα και πήγα 28 ετών στην Γερμανία να μάθω γερμανικά. Με αγγλικά τα ήξερα εδώ πίσω. Εσείς θέλετε τώρα διάφορα να κάνετε. Ο δρόμος σας είπε, είναι ανοιχτός. Και πώς ανοίγει ο δρόμος. Πρακτικές κουβέντες. Και στις 2 σχολές είστε φοιτητές, είτε στη Θεσσαλονίκη είτε στην Καρδίτσα. Και στις 2 σχολές υπάρχουν σήμερα στην ηλικία μας συνάδελφοι που έχουμε ζήσει και έχουμε περάσει από όλες αυτές τις διαδικασίες. Το αντιμετωπίζουμε εντελώς διαφορετικά από ό,τι οι παλιοί μας καθηγητές. Χτυπήστε πόρτα. Πού αποφάσισες να ασχοληθείς? Θες να ασχοληθείς με τρόφιμο? Αν θες να ασχοληθείς με τρόφιμο, σε τι θες? Θες σε technology, θες σε hygiene, σε τι θέλεις? Πήγαινε, χτύπα μια πόρτα, λέγεται Χ, Ψ, Ω. Ζήτησέ του να καθίσεις απέναντι, ρώτησέ τον, αυτός θα σου δώσει τις 5 επιπλέον πληροφορίες. Πιθανόν να σου δώσει μια χαραμάδα για εκεί που θα πας. Όλα όσα ελέγχθησαν πρέπει να τα κάνεις από μόνη σου, από μόνος σου ο καθένας. Αλλά έχεις τη δυνατότητα σήμερα κάτι που εμείς δεν είχαμε στην εποχή μας και ιδιαίτερα ο Σπύρος στην εποχή του. Αυτή η χαραμάδα για το που να σου ανοίξει. Άρα μην τρέπεστε. Ούτε γλύψιμο είναι, ούτε κολλητηλίκι είναι, ούτε μασάμε εμείς από αυτές τις ιστορίες. Δηλαδή το να έρθεις και να με ρωτάς 5 φορές που θες να κάνεις παθολογία ατομική, αυτό σημαίνει ότι και αν δεν έχεις περάσει το μάθημα ή ότι έρχεσαι για να κάνουμε κολλητηλίκι για να περάσεις, όχι. Μπορούμε και εμείς να καταλάβουμε ποιος κάνει το ένα ή κάνει το άλλο. Χτυπήστε πόρτες. Και εδώ. Ανάλογα με το που θέλετε. Να πάρετε πληροφορία. Την πρώτη πληροφορία. Πρέπει να ολοκληρώσουμε.